Σέντρα στην περιοχή, ο Σιπριάνο καθαρίζει. Σιπριάνο, Σαρφό. Για τον Σέρτζιου Πλάτικα. Σέντρα στην περιοχή, ο Σιπριάνο σηκώνεται ψηλά. Σιπριάνο. Σήκωσε για τον Κιντιγιά που έχει μπόλικο χώρο στη διάθεσή του και τον χρόνο να για τον Σμαλενέα που απομάκρυνε. Ο Σιπριάνο κέρδισε. Έρχεται ο Στούγκλης για να πάρει μπάλα και να ρίξει τον Ικάουνιεξ. Ο Σιπριάνο κράτησε εκεί με... Ο Μαρκίνιος προσπάθησε να κλέψει, ήρθε ο Σιπριάνο να κερδίσει την σηκώνει στο δεύτερο δοκάριο, Σιπριάνο την κεφαγιά πάνω στον... Σκόρμπου για Σιπριάνο, από απόσταση ο Σιπριάνο, λίγο έξω από την αιστεία. Εκτελεί. Ο Τεχέρα δεν πήδηξε για το κεφάλι, βρέθηκε στο έδαφος. Ο Άγγελ Γκαρθία τώρα κρατάει την μπάλα και ψάχνει επιλογές. Ήρθε ο Σιπριάνο να δει. Σιπριάνο ψάχνει τον Ντράζιτς μαζί με τον Εκπολό. Έχει χώρο για σέντρα, την πραγματοποιεί, κεφαλιά βγήκε από τον Σιπριάνο σε πλάγιο για την μπάλα στα πόδια με τον αρχηγό της. Κέρδισε ο Σιπριάνο, νέα προσπάθεια από τους παίχτες. Κιντιγιά, Κωνσταντίνοφ, Σιπριάνο, Σατσάς, απομάκρυνση από τον Παχανάκ, Σιπριάνο κερδίζει τον Αντερέγκεν και στη συνέχεια... Ζωάο Σιπριάνο στα 21 του χρόνια. Μετά τις καθυστερήσεις που πρέπει. Παγιά του Σιπριάνο για τον Μαϊόλη, ο οποίος έχει στην πλάτη. Κεφαλιά από τον Σιπριάνο. Ανοίγει προς το μέρος του Σιπριάνο. Ξαναγιάννα ο Γιάννης Σατσάς για τον Σαρφό. Ο Μαρκίνιος με τον Σάτς. Με μια πολύ ωραία παγιά βρίσκει τον Τζάρταν, ο Σιπριάνο απομάκρυνε πρώτου Μπέλετς. Και όμως να πραγματοποιήσει και αυτό στον τεπούτο του με την γαλατοκίτρινη φανέλα, πιθανότατα αντικαθιστώντας τον striker του Αποέλ, ο οποίος κέρδισε το πέναλτι που μετέτρεψε σε γκολ ο Μαρκίνιος στο 38 και ήταν πάρα πολύ καλός συνολικά στο πρώτο ημίχρονο. Έριξε γρήγορα για τον Σαρφό, Σιπριάνο. Γρήγορη πάσα προς τον μέρο. Ρίκες, παλιά, δείχνει να ελέγχει και όντως έτσι είναι ο Ξανά ο Ενδρίκες. Κεφαλιά του Σιπριάνο.